τα λαχανικά και από τα φρούτα κατά δεύτερο λόγο. Τα φρούτα όμως, τα υπερβολικά φρούτα δεν κάνουν καλό. Τα υπερβολικά φρούτα. Λίγα φρούτα, αρκετά φρούτα είναι καλά. Το κάλιο. Αν σου πέφτει το κάλιο, δεν πίνεις λαχανικά παίρνεις κάλιο πάρα πολύ. Η πορτοκαλάδα, αν πιεις πορτοκαλάδα, παίρνεις και 6, 7, 8 κουταλάκια ζάχαρη. Δεν κάνει καλό. Η πατάτα δεν έχει κάλιο. Η πατάτα έχει κάλιο. Η πατάτα συνάμα, βέβαια, η πατάτα μπορεί να προσφέρει κάλιο, αλλά στις 3-4 γυναίκες προσφέρει πολύ άμυλο, πολύ γλυκόζη στο αίμα, παχαίνουν. Τώρα, τα φρούτα. Λοιπόν, κάλιο μπορεί να λείπει. Ναι. Μπορεί να λείπει μαγνήσιο, ένα άλλο πολύ σπουδαίο για να μπορούν όχι μόνο οι μυς μας να λειτουργούν, τα κύτταρά μας να τρέφονται. Μπορεί να λείπει ασβέστιο, επίσης πολύ σπουδαίο είναι ένα μέσα στα κύτταρα. Και από εκεί και πέρα πρέπει να τρώμε και επαρκώς πρωτεΐνη. Διότι αν δεν τρώμε επαρκώς πρωτεΐνη, δεν μπαίνει νερό μέσα στα κύτταρα. Επαρκώς, όχι υπερβολικά, ούτε λίγο. Κύριε Χατζηπαναγιώτου, διάβασα πριν από ένα μήνα το συμπέρασμα μιας μελέτης Αμερικανών ή Καναδών, δεν θυμάμαι, επιστημόνων, που μίλαγαν ότι πίνετε όσο νερό σας ζητάει ο οργανισμός. Όταν διψάτε θα πιείτε πολύ, όταν δεν διψάτε θα πιείτε λιγότερο. Ότι είναι μυθολογία, το πίνω 2 λίτρα την ημέρα για να κάνω καλό στον οργανισμό, για να μην κρατάει, ας πούμε, τις τοξίνες, για να μην παθαίνω... Κύριε Μικρούτσικε, το αν θα κρατάει τοξίνες ή όχι... Και ότι αυτό είναι αποτέλεσμα μεγάλου πειράματος, ας πούμε, πάρα πολλών ανθρώπων, και καταρρίπτεται ο μύθος της πανάκιας του νερού σαν... Όχι, το νερό δεν είναι πανάκια, είναι κάτι το απαραίτητο. Μπορεί να δηλητηριαστεί άνθρωπος από το πολύ νερό, αλλά δεν είναι κάτι... Θα πάθει και τα νεφρά του. Δούλευε. Το πόσο διψάς ρυθμίζεται πάλι από συγκεκριμένες ορμόνες. Υπάρχει η αντιδιουρητική ορμόνη, υπάρχει η αλδοστερόνη, που μπορεί κάποιος να έχει ανεπάρκειες σε συγκεκριμένες ορμόνες και να θέλει συνεχώς να πίνει και να κατουράει. Από εκεί και πέρα, σίγουρα το νερό είναι απαραίτητο, αλλά δεν είναι μόνο το νερό. Για να μπει νερό μέσα στα κύτταρα χρειάζεται τόσα άλλα. Αυτό που εγώ ήθελα σήμερα να πω στις γυναίκες που μας ακούνε είναι ότι εάν έχουν κυταρίτιδα, θα πρέπει να κοιτάξουν συγκεκριμένες ορμονικές ανεπάρκειες. Όχι απλά με το να πάει ένας γιατρός και να τους κάνει κάποιες επιφανειακές εξετάσεις, να τους κάνει τις σωστές εξετάσεις που θα ερμηνευτούν με τα σωστά κριτήρια, και πριν καν από τις εξετάσεις, πρώτα απ' όλα να δει καλά τι ιστορικό, τι παράπονα, τι συμπτώματα έχουν. Να τα κοιτάξει πολύ καλά, γιατί από αυτή την κλινική εικόνα μπορεί να διαπιστώσει πολύ σπουδαία πράγματα. Είναι σαφές τι λέτε. Και λέτε ότι θέλει ορμονική ισορροπία. Δηλαδή και στις 3 συναντήσεις που κάναμε, είναι αυτό που σας είπα και στην αρχή. Το θέμα είναι αν καταφέρω τον οργανισμό μου να τον φέρω σε ορμονική ισορροπία, κάνοντας λογική διατροφή, ισορροπημένη και όλα ισορροπημένα. Αλλά αν το πετύχω, είμαι εντάξει. Εκεί όμως που ακούω και σε αυτές τις 3 συναντήσεις είναι να κάνει σωστές εξετάσεις. Και, δηλαδή, όχι μόνο εργαστηριακές και τα λοιπά, αλλά και εξετάσεις δεν αρκούν. Και σωστή κλινική εξέταση από τον γιατρό. Ναι, ξέρετε ποιο είναι το πρόβλημά μου? Γιατί μιλάμε στον κόσμο. Το καταλαβαίνει. Ο κόσμος λοιπόν όταν μιλάει για ορμονικές εξετάσεις πάει στον γιατρό και κάνει τις γνωστές εργαστηριακές. Και λέτε δεν αρκούν. Κοιτάξτε, μπράβο, να καταλάβετε τι εννοώ. Δημιουργείται η εξής αίσθηση. Θα σας την πω κανονικά, γιατί όταν μιλάμε για υγεία αφήνω τη λεπτότητα στο ράφτη. Είναι ότι εγώ που μιλάω, εγώ ο κύριος Χατζηπαναγιώτου, ο κύριος Μικρούτσικος, έχω τις εξετάσεις μου, γιατί έρχομαι από ένα είδος ιατρικής, θεωρώ όλες τις άλλες εξετάσεις ελλειπείς και σας λέω λοιπόν, για να ζήσετε, για να μην πάθετε αυτό, για να μην πάθετε καρκίνο, για να μην πάθετε αυτό, θέλει ορμονική ισορροπία που θα την πάρετε από εξετάσεις που μόνο εγώ ευαγγελίζομαι. Δηλαδή, όχι, λέω τι είναι. Το έχω ακούσει. Μου το Προσέξτε λοιπόν τι γίνεται, κύριε Μικρούτσικε. Η παρουσία σας εδώ μου έχει δημιουργήσει πολλά τηλεφωνήματα. Και μου λένε τι είναι αυτό, τι είναι εκεί. Έχει δημιουργήσει ένα ενδιαφέρον, αλλά έχω ακούσει και πολλά τηλεφωνήματα που λένε ναι, αλλά αυτές οι ειδικές εξετάσεις. Η κατάργηση των τρεχουσών εξετάσεων. Ωραία, πολύ ωραία. Δεν μιλάμε για καμία κατάργηση τρεχουσών εξετάσεων. Μιλάμε για συνήθως τις τρέχουσες εξετάσεις, αλλά κοιτάξτε κύριε Μικρούτσικε τι γίνεται. Υπάρχει η καλή ιατρική, η οποία ακολουθεί τις τρέχουσες γνώσεις. Και υπάρχει και η ιατρική, η οποία έχει μείνει λίγο πίσω και κάνει πράγματα τα οποία μπορεί να είναι παλιά και η οποία μόνο συνήθως ακολουθεί πράγματα που μπορεί να προβάλλονται από ανθρώπους, από επιχειρήσεις οι οποίες παράγουν σκευάσματα, παράγουν ξέρω εγώ φάρμακα ή οτιδήποτε, ενώ κάποιες άλλες γνώσεις πολύ σπουδαίες για την υγεία, όπου από πίσω δεν υπάρχουν πατενταρισμένα φάρμακα, παραμελούνται. Ένα το κρατούμενο. Οι εξετάσεις για τις οποίες μιλάμε. Τι κάνει ο ενδυνάμει ασθενής? Μπράβο, ο ενδυνάμει ασθενής. Που θα πάει στο ΙΚΑ, που θα πάει στο γιατρό του της τρέχουσας, της παλαιότερης ιατρικής. Το 90% των εξετάσεων για τις οποίες μιλάω καλύπτονται από τα ταμεία τα ασφαλιστικά. Μια χαρά.
Είναι σε μεγάλο βαθμό λοιπόν εξετάσεις που γίνονται από οποιοδήποτε ταμείο, οποιοδήποτε εργαστήριο μικροβιολογικό που θα πάει ένας ασθενής, αλλά πρέπει να ζητηθούν τα σωστά πράγματα και να ερμηνευτούν με πιο αυστηρά κριτήρια. Επειδή τέλειωσε ο χρόνος, θέλω στην επόμενη συνάντηση να μιλήσουμε για κάποιες τέτοιες εξετάσεις και ακόμα, αν θέλετε, να έχουμε μία αντιπαράθεση με έναν τρέχοντα γιατρό που μπορεί να έχει μια αντίρρηση. Όχι για πόλεμο. Για ενημέρωση του κόσμου. Απλώς να ξέρετε ότι αυτό που λένε φυσιολογικά γιατί εγώ μετά όρια... από αυτό, μετά από το σημερινό, ως γυναίκα, λέω θα πάω να κάνω εξέταση θηροειδούς. Όπως προσέξτε, το τι συμβαίνει με μια ορμόνη μέσα στα αγκία δεν σημαίνει ότι αυτή η ορμόνη κατάφερε να περάσει από τα αγκία, να πάει ανάμεσα στα κύτταρα, να χτυπήσει τις πόρτες των κυττάρων, να έχουν τα κύτταρα αρκετές πόρτες, δηλαδή υποδοχής, αρκετές πόρτες και ευαίσθητες και να καταφέρει να μπει μέσα στα κύτταρα, να δώσει το σήμα στα κύτταρα, να έχει το κύτταρα τα θρεπτικά στοιχεία που χρειάζεται για να μετασχηματίσει το σήμα που πήρε σε παραγωγή πρωτεϊνών για να έχουμε το αποτέλεσμα στο σώμα. Αυτό όλο θέλω να καταλάβετε. Το να δεις ότι μια ορμόνη είναι σε αρκετά επίπεδα, έχουμε ινσουλινοαντίσταση. Πάρα πολύ ινσουλίνη απ' έξω δεν μπαίνει μέσα στα κύτταρα. Το αυτό μπορεί να συμβαίνει και με άλλες ορμόνες. Το τι συμβαίνει με το αν μια ορμόνη, ας πούμε, ή μια ουσία, ένα θρεπτικό στοιχείο είναι προκειμένου, όχι μόνο ορμόνη, αν ένα θρεπτικό στοιχείο μπαίνει μέσα στα κύτταρά σου, πρώτα απ' όλα το βλέπεις από τα παράπονα και τα συμπτώματα του ασθενούς, που βλέπεις τα κύτταρά του τι εισπράττουν ως αντίκτυπο από αυτό το θρεπτικό στοιχείο. Μπήκε όντως μέσα στο κύτταρο να φέρει τον αντίκτυπο και τη βελτίωση, ή του λείπει μέσα από το κύτταρο. Βεβαίως και εξετάσεις χρειάζονται, βεβαίως και βοηθούν, βεβαίως πιο αυστηρά κριτήρια, βεβαίως τα φυσιολογικά όρια που πολλές φορές λέγονται αφορούν το 95% των ανθρώπων που θα πάνε στο εργαστήριο για να εξεταστούν, που πολλοί από αυτούς δεν είναι καθόλου υγιείς. Άρα αυτό που λέμε φυσιολογικά όρια είναι κάτι πολύ σχετικό. Μας ενδιαφέρουν τα ιδανικά όρια, κύριε Μικρούτσικη. Άρα λοιπόν σε μια επόμενη συνάντηση κάποιες εξετάσεις που τα ταμεία τις καλύπτουν. Απλώς δεν θέλω προς Θεού να μπω σε μια αντιπαράθεση με συναδέλφους προς Θεού. Αυτό που θα κάνω, αν θέλετε ευχαρίστως, είναι συζήτηση καθαρά επιστημονικά και υπάρχουν, εγώ για ό,τι λέω, πάντα, ποτέ δεν μιλάω αν δεν είναι πολύ καλά τεκμηριωμένο. Μάλιστα. Ευχαριστώ πάρα πολύ.